Ακούς Θωμά? Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Να. Ο Θωμάς τον πετάει τον αετό. Wow. Εντός. Νάτος. Μπράβο. Άφησε σκηνή τώρα. Έτσι, δώσ' του μία. Να πάει λίγο πάνω. Έτσι, μπράβο. Μπράβο Θωμά. Το σκηνή. Έρχεται το σκηνή, μη στεναχωριέσαι. Βλέπεις τι εύκολο που είναι. Να το κουνάς λίγο. Ωραίος αετός. Ας το ανοίγω εγώ το σκηνή. Σας ανοίγω εγώ το σκηνή. Λοιπόν. Καλό Θωμά.